Φτάσαμε έξω από τα γραφεία της Nexus Media και θα μας υποδεχτούν. Χαίρετε! Καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα, ο κύριος Μέλετζης. Γεια σου Κωνσταντίνε. Είναι ο εκδότης του περιοδικού Φότονε και όχι μόνο. Έχουμε πολλά να πούμε. Ναι. Καλώς σας βρήκα λοιπόν. Ωραία. Περνάμε να δούμε αυτόν τον ωραίο χώρο που έχετε. Τι εντυπωσιακό. Είχα ακούσει τόσα πολλά για αυτό το κομμάτι των μηχανών. Από το φίλο μας τον Πέτρο. Από το φίλο μας τον Πέτρο τον Αγκοπιάν. Αλλά τώρα θέλω μια ξανάλυση από εσάς. Αλλά θα έρθετε από εδώ για να μου πείτε τα πάντα. Θέλω να μου πείτε τα πάντα για τις μηχανές και για ό,τι βλέπω εδώ με το που πάνω στο χώρο του Φότονετ. Αυτή είναι ένα κομμάτι από τη συλλογή, γιατί είναι αρκετά μεγάλη. Δεν είναι πάντα μηχανές μεγάλης αξίας, αλλά παίζει ρόλο, πιστεύω, το να δείχνουμε την εξέλιξη της φωτογραφίας και την εξέλιξη και το πώς εξελίχθηκαν και τα μοντέλα και πώς απευθύνθηκαν στο ευρύ κοινό, από τα πολύ φτηνά μέχρι τα πολύ πιο ακριβά. Κάποια πολύ ακριβά μοντέλα τα έχω πάνω στο σπίτι για να τα βλέπω κάθε μέρα. Βιβλία επίσης έχουμε μια τεράστια βιβλιοθήκη. Υπάρχουν πάρα πολλά βιβλία και εδώ και στη δίπλα βιβλιοθήκη και πάνω στον όρφο. Επίσης από εδώ είναι οι εκδόσεις μας, αν πάμε εκεί, και ένα κομμάτι πάλι με μηχανές διάφορες φωτογραφικές, φιλμ, κινηματογραφικές μηχανές, βίντεο, υπάρχουν διάφορα. Συλλογή που τη μαζεύω τα τελευταία 15 χρόνια χωρίς έτσι πολύ συστηματικό ρυθμό. Είναι ανάλογα με τα ταξίδια που θα βρεθώ έξω ή εδώ ή στο Βελιγράδι ή στο Νόβιζαντ ή σε άλλες χώρες έξω, στη Γερμανία, στο Βέλγιο, όπου μπόρεσα και επισκέφτηκα και βρήκα μοντέλα που και δεν τα είχα και που είχαν και μια προσιτή τιμή. Γιατί το να μαζέψεις μια συλλογή θέλει να έχει και μια μεγάλη οικονομική άνεση. Αυτά ως προς τις μηχανές. Τέλεια. Εδώ λοιπόν θα κάνουμε την πρώτη μας κουβέντα. Ξεκινάμε, έχουμε να πούμε κάποια πράγματα, αλλά θα κάνουμε περιήγηση και στους χώρους του περιοδικού και θα πούμε για ό,τι υπάρχει αυτό το κτίριο, γιατί υπάρχουν πολλά πράγματα. Ξεκινάμε λοιπόν τη συνέντευξή μας με τον κύριο Μενέλο Μελετζή. Βρισκόμαστε εδώ στον πάρα πολύ ωραίο χώρο υποδοχής, μπροστά από την εντυπωσιακή σας συλλογή φωτογραφικών μηχανών, για την οποία, πριν ξεκινήσουμε να μου πείτε για το περιοδικό, θέλω να μου πείτε μερικά λόγια. Πώς ξεκίνησε όλη η συλλογή, η τρέλα, όλα αυτά? Ξεκίνησε από έναν φίλο που εργαζόταν στην Kodak, τον Νίκο το Φαρσάτη, είναι αείμνηστος πια, ο οποίος είχε αυτή τη συλλογή, είχε μια μικρή συλλογή με Kodak μηχανές. Σε κάποια φάση της πορείας της ζωής του ήθελε να τα διώξει από πάνω του και μέσω του Γιώργου του Κούκου, του φίλου μου, συναντηθήκαμε, μου τις έδειξε τις μηχανές, του λέω θα τις πάρω γιατί θέλω να ξεκινήσω έτσι μια μικρή συλλογή, και ξεκίνησαμε μια μικρή συλλογή από Kodak μηχανές που είναι στην απέναντι μεριά, ήταν καμιά 20 κομμάτια κόμπακτ μηχανές, φθηνές, που δεν είχαν καμιά ουσιαστικά μεγάλη αξία. Και στη συνέχεια, όταν βρέθηκα στη Σερβία για αρκετά χρόνια, ο διευθυντής της Σχολής Φωτογραφίας στο Πανεπιστήμιο του Βελιγραδίου είχε μια τεράστια συλλογή, γίναμε φίλοι, άρχισε να με βάζει στα κόλπα πώς να πηγαίνω, πού να πηγαίνω, πώς να τις βρίσκω. Άρχισα έτσι να εμπλουτίζω τη συλλογή μου, έδωσε και αρκετά κομμάτια κι αυτός που είχε διπλά, τριπλά και κάποιες που δεν δούλευαν μόνο και μόνο για διακόσμηση, ας πούμε. Έτσι ξεκίνησα και άρχισα να μαζεύω μηχανές.
εντάξει, είναι μια καλή συλλογή σχετικά, μικρής αξίας, δεν είναι η αξία της τεράστια, αν εξαιρέσεις ας πούμε κάποιες ρολίφλεξ, Νίκονος, Πέτρη, κάποια πιο σπάνια κομμάτια και πιο ακριβά. Κατά τα άλλα, εντάξει, είναι μια συλλογή που εμένα με, έτσι, μου αρέσει, με εντυπωσιάζει, τη ευχαριστιέμαι. Ξεκίνησα να μαζεύω Polaroid, έχω μαζέψει 22-23 κομμάτια διαφορετικά μοντέλα. Εντάξει, νομίζω είναι κάτι που θα το συνεχίσω. Βέβαια, πάντα στο μέτρο των οικονομικών δυνατοτήτων που έχει ένας συνταξιούχος, έτσι, γιατί μην ξεχνάμε ότι εγώ είμαι συνταξιούχος πια, καθηγητής, εδώ και πολλά χρόνια, από την πρώτη του 14 ουσιαστικά. Από εκεί και πέρα, το περιοδικό χρειάζεται και αυτό να έχει, μια και έχει άμεση σχέση με τη φωτογραφία, να έχει ένα χώρο που να μπορεί και ένας επισκέπτης με τον που μπαίνει μέσα, να μπαίνει μέσα στο κλίμα, αν θέλουμε να πούμε έτσι, του περιοδικού. Σωστά, και μου δίνετε και την απαραίτητη πάσα για αυτό που θέλουμε να συζητήσουμε περισσότερο σήμερα, για το περιοδικό. Πώς ξεκίνησε, πώς ήταν η ιδέα, πότε, ναι, πότε, πώς γίνανε όλα αυτά. Για να λέμε έτσι λίγο την ιστορία, ξεκίνησε πριν από πάρα πολλά χρόνια με αφορμή ένα πολύ καλό φίλο αρχιτέκτονα, με τον οποίο είχαμε σχέση από τον καιρό που σπούδαζα κινηματογράφο. Αυτό σπούδαζε αρχιτεκτονική και παράλληλα ερχόταν και στα μαθήματα κινηματογράφου και έτσι είχαμε γνωριστεί. Χαθήκαμε για ένα διάστημα, ξαναβρεθήκαμε και άρχισε να μου πιπηλίζει το μυαλό να κάνουμε χεμανία με τη φωτογραφία για αυτό, να κάνουμε ένα περιοδικό. Στην πορεία βρέθηκε ο Τάκης ο Τζίμας, ο οποίος είχε γυρίσει από τη Γαλλία και ήθελε και αυτός να μπορέσουμε να κάνουμε παρέα ένα περιοδικό. Τα χρήματα τα έβαλα όλα τότε εγώ και ο Σπανδάγος. Ο Τάκης έβαλε, υποτίθεται, μια τεχνογνωσία που είχε από μια γρήγορη μικρή απασχόληση που είχε σε φωτογραφικά περιοδικά και έτσι βγάλαμε τότε το περιοδικό Φωτογράφος. Αυτή η συνεργασία κράτησε αρκετά χρόνια. Κάποια στιγμή, λόγω διαφωνιών που υπήρξαν κυρίως πιο πολύ από μεριάς του Γιάννη, του Σπανδάγου, εγώ αποφάσισα να αποχωρήσω και να κάνω μόνος μου πια οτιδήποτε, γιατί δεν άντεχα έτσι τις διαφωνίες και άλλα να λέει ο ένας άλλα ο άλλος, και έκανα μόνος μου το Photonet. Παράλληλα με το Photonet, το οποίο απευθυνόταν στο ευρύ κοινό και σε επαγγελματίες και σε ερασιτέχνες, βγάλαμε αργότερα το επαγγελματικό περιοδικό το Photonet, το Professional. Παράλληλα όμως, επειδή εγώ είχα μπλέξει με την εκπαίδευση 35 χρόνια, ήμουν καθηγητής και εδώ και στη Σερβία, στο Βελιγράδι, προχώρησα πάρα πολύ στο να βγάζουμε βιβλία φωτογραφικά, γιατί υπήρχε μια τρομακτική έλλειψη. Αν εξαιρέσεις παλιά του Μωρεσόπουλου, ας πούμε, ένα σημαντικό βιβλίο που είχε κάνει γύρω από τη φωτογραφία, ήταν το μόνο που ουσιαστικά άξιζε τον κόπο. Υπήρχαν άλλες 2-3 εκδόσεις γύρω από ασπρόμαυρη φωτογραφία. Εντάξει, εμείς το προχωρήσαμε λίγο παραπέρα. Κλείσαμε συνεργασία με πολύ σπουδαίους, μεγάλους εκδοτικούς οίκους της Αγγλίας, όπου πήραμε δικαιώματα και βγάλαμε βιβλία που είναι διεθνής τίτλοι με καριέρα σε όλο τον κόσμο. Δηλαδή βιβλία που έχουν μεταφραστεί σε πάνω από 10 γλώσσες. Πάντα με στόχο όμως το να βοηθάμε στην εξέλιξη και στην ανάπτυξη της φωτογραφίας στην Ελλάδα. Τελευταία έχουμε καταφέρει και όλοι οι τίτλοι σχεδόν διατίθονται ηλεκτρονικά, μπορεί να τους πάρει κανείς σαν e-book, και όπου διατίθονται με πολύ χαμηλότερη τιμή, ας πούμε, από την κανονική τιμή. Βέβαια, το έντυπο, όπως και αν το κάνουμε, για μας της πιο παλιάς γενιάς, ας πούμε, έχει μια άλλη γοητεία, μια άλλη ομορφιά, ας πούμε. Αλλιώς, να μυρίσει το μελάνι, ρε παιδί, να ξεφυλίσει τη σελίδα. Είναι, για αυτούς που διαβάζουν, ας πούμε, είναι σημαντικό. Βέβαια, η νέα γενιά, όπως και αν το κάνουμε, είναι πιο πολύ της τεχνολογίας, δεν είναι τόσο πολύ στο διάβασμα, γι' αυτό και οι καινούριες εκδόσεις όλες στοχεύουν στο να είναι δυνατά παραδείγματα με ωραία εικόνα,
με πολύ μεστά κείμενα, να μην πλατιάζει το κείμενο, να είναι ουσιαστικό και να μπορεί να γίνει κατανοητό αυτό που θες να πεις μέσω των παραδειγμάτων. Κατά κάποιο τρόπο μου απαντήσατε σχεδόν σε τρεις ερωτήσεις που είχα σκοπό να κάνω. Δηλαδή από πού ξεκινήσατε, πώς βλέπετε όλα αυτά που έχετε κάνει και πού βλέπετε να καταλήγει πλέον ή ποιο να είναι το μέλλον των εκδόσεων σε εισαγωγικά, γιατί μία έκδοση είναι μόνο έντυπο. Αν και πιστεύω ότι ποτέ δεν θα φύγει η μαγεία ενός βιβλίου, είναι όπως έγινε με την μαγεία του βινιλίου που ξαφνικά έφυγε για το ανώτερο ποιοτικά CD. Ναι. Και τώρα που ουσιαστικά ακούμε μουσική μέσα από beats και κομμάτια ενός υπολογιστή, αναπολούμε το βινίλιο, έτσι πιστεύω θα αναπολούμε μετά από κάποια χρόνια το βιβλίο. Είναι πολύ πιθανό αυτό. Ας ελπίσουμε ότι θα υπάρχουν πάντα οι άνθρωποι που θα το θέλουν, θα θέλουν την επαφή με το χαρτί, με το μελάνι, με το ξεφύλισμα, να βάλουν το σελιδοδίχτυο ότι σταμάτησα εδώ και θα συνεχίσω αύριο και τέτοια. Βέβαια η νέα γενιά και η τεχνολογία και η εξέλιξη επιτάσσει να είμαστε και να ακολουθούμε τα βήματά της. Δεν μπορούμε να τα αγνοήσουμε. Αυτό είναι το πιο σωστό που λέτε. Φαίνεται, έτσι και αλλιώς φαίνεται ότι είστε πάντα άνθρωποι που ακολουθείτε το ρεύμα, με την καλή έννοια το ρεύμα κάθε εποχής. Ναι, εδώ μπορώ να πω, οφείλουμε πολλά στον αρχισυντάκτη, στον διευθυντή των εκδόσεων πια, τον Κωνσταντίνο το Φλόρο, που είναι κοντά μας πάνω από 20 χρόνια και που έχει τις νέες ιδέες, κινεί όλα αυτά τα πράγματα. Σεβόμαστε την άποψη κάθε φορά που θα προτείνει κάτι καινούριο, το συζητάμε. Έχουμε αυτό το καλό, το ότι εγώ από τη φύση μου είμαι δεχτικός πολύ, ποτέ δεν λέω ότι εγώ τα ξέρω όλα, πάντα μαθαίνω και αυτό έλεγα πάντα και στους μαθητές μου, το ότι μέχρι να τελειώσει η καριέρα σας πάντα θα λέτε και θα το ζείτε ότι μαθαίνετε καινούρια πράγματα. Να συμπληρώσω πάνω σε αυτό που είπατε για τον κύριο Φλόρο. Είστε ένα περιοδικό, είναι εξαιρετικές οι εγκαταστάσεις, θα τις δείξουμε, θα κάνουμε ένα μικρό tour και να μας ξεναγήσει τους χώρους, αλλά εγώ έχω εισπράξει το αίσθημα ότι εδώ είστε μια οικογένεια. Ναι, έτσι, αυτό είναι γεγονός. Δηλαδή ο Κωνσταντίνος είναι πάνω από 20 χρόνια, η Αναστασία, η γραφίστρια είναι σχεδόν 20 χρόνια, 22, κάτι τέτοιο. Το πιο καινούριο στέλεχος είναι η Ρούλα. Η Ρούλα είναι το άτομο που επικοινωνεί με όλες τις εταιρείες, που είναι το κομμάτι της διαφήμισης. Έχει πάνω από 10 χρόνια κι αυτή εδώ. Ουσιαστικά πιστεύω ότι πρέπει να στηρίζεσαι στους συνεργάτες σου και στους ανθρώπους σου και αυτοί να πιστεύουν και σε σένα. Σαφώς θα ήθελα να βγάλω κι άλλους τίτλους βιβλίων και ήδη σου έδειξα προηγουμένως αυτό που θα κυκλοφορήσει από εβδομάδα, ένα καινούριο βιβλίο, το οποίο και αυτό έχει στηθεί με γνώμονα το ότι πρέπει να δίνεις γρήγορη πληροφορία με πολύ ωραία εικόνα, συνδυασμένο, κατανοητό πολύ, σφιχτά κείμενα, να μπορείς να βοηθάς. Και το οποίο πιστεύω θα πρέπει να έχει καλή τύχη. Και πιστεύω ότι θα έχει καλή τύχη, βέβαια δεν μπορούμε να αποκαλύψουμε κάτι. Αν και νομίζω ότι όταν θα βγει το βίντεο, θα συμπέσει, θα έχει βγει ήδη. Μπορούμε να δείξουμε το εξώφυλλο. Μπορούμε να το δείξουμε. Θα το δείξουμε. Ένα λεπτό και ναι, θα το φέρω. Φυσικά. Αυτό είναι το εξώφυλλο του. Είναι 160 σελίδες. Το λέει και το όνομά του, know-how. Πιστεύω θα καλύψει μια πολύ μεγάλη γκάμα από γνώσεις και από ανάγκες που έχει και ο ερασιτέχνης πολλές φορές ως και ο επαγγελματίας. Είναι γραμμένο από αρκετούς συνεργάτες, δεν είναι γραμμένο από έναν μόνο. Πολύ συλλεκτικό. Ναι, είναι πολύ συλλεκτικό, οπότε εγώ είμαι της άποψης ότι πρέπει να τα βλέπουμε λίγο πολύ συλλεκτικά όλα, γιατί είναι διαφορετική η ματιά και ο τρόπος έκφρασης και απόδοσης του κάθε συνεργάτη μας. Είμαστε ευτυχείς γιατί έχουμε καλούς συνεργάτες, πολύ καλά άτομα, με γνώση και όλα ό,τι δημοσιεύεται πάντα είναι εν υπόγραφο. Δεν υπάρχει τίποτα που θα βγει και δεν θα έχει. Δηλαδή πήρα μια μηχανή, θα την δοκιμάσουμε. Αυτός που θα την δοκιμάσει θα είναι επώνυμα γραμμένο το όνομά του, η άποψή του, θα ξέρουμε ποιος άνθρωπος μίλησε για αυτή τη μηχανή που την δοκίμασε. Θα πει την άποψή του χωρίς καμία παρέμβαση. Ποτέ δεν έχουμε κάνει παρέμβαση στα γραφόμενα των συνεργατών. Ο κάθε συνεργάτης θα φτιάξει το άρθρο του, θα το δει στημένο, θα κάνει τις παρατηρήσεις του, τις επεμβάσεις του, τις διορθώσεις του.
μέχρι να το δει τυπωμένο. Είστε ένας άνθρωπος σίγουρα ταξιδεμένος. Είχαμε την ευκαιρία να ναι. για κάποια ταξίδια σας, αλλά έχετε και μια πολύ μεγάλη εμπειρία στον χώρο της εκπαίδευσης. 35 χρόνια. Μια ολόκληρη ζωή σχεδόν. Θέλω να μου πείτε, γιατί είχα την ευκαιρία να διδάξετε και στο εξωτερικό αλλά και στην Ελλάδα, πώς βλέπετε με τα χρόνια το επίπεδο των Ελλήνων φωτογράφων. Σαφέστατα έχει ανέβει. Εκείνο που έχει ανέβει εκπληκτικά και έχουμε εξαιρετικούς φωτορεπόρτερ είναι το κομμάτι του φωτορεπορτάζ. Αυτή η νέα γενιά των φωτορεπόρτερ είναι εξαιρετικά άτομα. Ποιο να πιάσει το Ναΐμιστο, τον Μπεχράκη, το Γιάννη τον Κόντο, τον Κολεσίδη, ένα σωρό, τον Πιταράκη, τον Λευτέρη, ένα σωρό ονόματα, αξιολογότατοι φωτογράφοι. Με ματιά εξαιρετική που η δουλειά τους διακρίνεται και στο εξωτερικό. Για 6-7 χρόνια πόσο ήταν που έκανε η Fuji τον διεθνή διαγωνισμό φωτορεπορτάζ και στον οποίο σχεδόν ήμουνα όλες τις χρονιές κριτής στη Διεθνή Επιτροπή, έβλεπα πάντα τις δουλειές των Ελλήνων φωτορεπόρτερ να στέκονται στις πρώτες 1, 2, 3 θέσεις. Πάντα. Και αυτό έτσι με έκανε πολύ περήφανο και είναι πολύ αξιόλογα αυτά τα νέα παιδιά. Η νέα γενιά στον χώρο του φωτορεπορτάζ είναι εξαιρετική. Στο κομμάτι του γάμου έχει ανέβει το επίπεδο κατακόρυφα πάρα πολύ. Δηλαδή βλέπεις ότι έχουν πάρει πολλά στοιχεία από τη φωτογραφία μόδας. Ίσως συνετέλεσε και στο ότι η διαφημιστική φωτογραφία τα τελευταία 10 χρόνια στην Ελλάδα έχει σχεδόν χαθεί. Έχει πεθάνει. Ήθελα να πω δύο λόγια για το ότι εμείς είμαστε πια σχεδόν τώρα 20 χρόνια και μέλος της AISA. Είναι μια πια διεθνοποιημένη παγκόσμια οργάνωση, γιατί πλέον είναι μέλη από Ινδία, από Αυστραλία, από Καναδά, από Αμερική και είναι τιμητικό το ότι είμαστε το μοναδικό περιοδικό από την Ελλάδα, ο μόνος εκπρόσωπος. Τα τελευταία χρόνια πηγαίνει πια ο Κωνσταντίνος σε όλες τις συγκεντρώσεις που κάνουν για να ψηφίσουμε για τα καλύτερα προϊόντα που βγαίνουν και ταυτόχρονα και να έχουμε και μια επαφή και μια συνεργασία με το γίγνεσθε σε όλο τον κόσμο γύρω από τη φωτογραφία και γύρω από τις εκδόσεις της φωτογραφικής. Για τις αυτές τις συναντήσεις που γίνονται 2-3 συναντήσεις το χρόνο, συζητιώνται πάρα πολλά θέματα που έχουν σχέση και με την εξέλιξη της φωτογραφίας και με το άπλωμα της στον κόσμο. Μπήκαν τα κινητά τηλέφωνα, είναι και αυτά ενταγμένα μέσα στην Ένωση, έχουμε και το κομμάτι του mobile phone. Πιστεύω ότι βοηθάει και αυτό πάρα πολύ στο να έχουμε μια πιο σφαιρική ματιά. Και οι εσωτερικές συνεργασίες, διεργασίες που γίνονται μεταξύ μας, ας πούμε, μεταξύ των περιοδικών που είναι μέλη της AISA. Αυτά και για την AISA. Κάνουμε και μια σειρά από διαγωνισμούς και ανάμεσα στους διαγωνισμούς που κάνουμε είναι και ένας διαγωνισμός της AISA, όπου αυτοί που θα βραβευτούν θα δουν τη δουλειά τους τυπωμένη σε ένα σωρό περιοδικά σε όλο τον κόσμο. Που είναι τρομακτική διαφήμιση, ας πούμε, χωριά τα βραβεία που είναι και αυτά αξιόλογα και οικονομικά και με μηχανές και τέτοια που δίνουμε. Εμείς εδώ σαν Photonet κάνουμε διαγωνισμούς που ένας είναι πανελλήνιος, ας πούμε, και ο οποίος έχει καλή απήχηση με καλά δώρα και κάνουμε και κάποιους άλλους διαγωνισμούς μέσω Instagram και τέτοια που γίνονται. Γενικά το περιοδικό προσπαθεί να είναι ανοιχτό κυρίως σε νέους φωτογράφους και σε φωτογράφους που είναι ερασιτέχνες ακόμα. Δηλαδή οι πόρτες είναι ανοιχτές, μπορεί οποιοδήποτε να έρθει να φέρει ένα πορτφόλιο να το δείξει και να κριθεί και να δημοσιευθεί, ας πούμε, χωρίς να έχει καμιά άλλη υποχρέωση δική του. Εσείς που ήσασταν ένας άνθρωπος που σίγουρα ακόμα λατρεύετε την αναλογική εποχή του φιλμ. Να σου πω πια, δεν είμαι από τους τρελά φανατικούς του φιλμ. Νομίζω ότι αν θέλουμε να είμαστε πολύ έτσι αντικειμενικοί,
πια ανήκει στην ιστορία, όπως και αν το κάνουμε. Δεν μπορείς να κλείνεις τα μάτια στην εξέλιξη της τεχνολογίας. Ναι, υπάρχει βέβαια μια τάση αναβίωσης του φιλμ. Υπάρχει, υπάρχει. Υπάρχει και εγώ δεν το κρύβω, αγοράζω και μηχανές με φιλμ και εντάξει, έχω και κάποια φιλμ, άσχετα αν πια δύσκολα θα τραβήξω φωτογραφίες με φιλμ, γιατί θα πρέπει άντε να βρεις πια που θα τα εμφανίσεις, άντε μετά να το σκανάρεις σωστά, για να μπορέσεις να έχεις ένα αποτέλεσμα σοβαρό, ας πούμε, σωστό. Αλλά, εντάξει, υπάρχουν μηχανές, έχω μια Nikon, ας πούμε, F5, ούτε 10 φιλμ δεν έχει τραβήξει, την έχω και τη λατρεύω. Ιστορική μηχανή. Ήταν μια εξαιρετική μηχανή, ας πούμε. Βλέπω, ξέρω, είχα Hasselblad που δεν τις έχω πια, βλέπω Hasselblad, ας πούμε, και βλέπεις ότι είναι μια μηχανή, ρε παιδί μου, που έγραψε ιστορία. Δεν μπορείς να την αγνοήσεις, όπως και αν το κάνεις. Αλλά πλέον αυτή η τεχνολογία που καλπάζει, ας πούμε, δεν μπορείς να την αγνοήσεις. Βέβαια, όλα αυτά ίσως έρχονται και με ένα αντίτιμο στην ποιότητα που παραδίδουμε πολλές φορές. Γιατί ναι. Νιώθετε την ανάγκη για πιο γρήγορα αποτελέσματα πλέον. Κοίταξε τώρα, κοιτώντας, ας πούμε, παλιές, ας πούμε, μαύρες ταινίες που τις έχουν μετατρέψει σε έγχρωμες. Βλέπεις ότι με τη βοήθεια της τεχνολογίας γίνονται πράγματα που κάποτε ήταν ανέλπιστο ότι θα τα ζήσουμε, ας πούμε. Και βλέπεις ότι και η ποιότητα ανεβαίνει κατακόρυφα, ας πούμε. Α, τώρα, παίρνεις ένα κινητό τηλέφωνο, ας πούμε, και έχει μια ποιότητα εικόνας για μικρή προβολή. Δεν μιλάμε για να πας να εκτυπώσεις αφίσες, ας πούμε. Ναι. Εντάξει. Ακόμα. Ακόμα. Και αυτό θα το δούμε σε λίγο να γίνεται και αυτό πια έτσι όπως εξελίσσονται όλα. Ή αυτό που συζήτησαμε πριν. Ένα ντρόν που χωράει μέσα σε ένα βαλιτσάκι. Ναι, ναι. Αυτό ήταν που θα μας δώσει τρομερό, πλάνα, τρομερό, τρομερό. Παλιά χρειαζόταν ελικόπτερο και ειδικό. Θυμάμαι τις εποχές που ένα διάστημα είχα δουλέψει με το να είμαι στο το θείο, το Σπύρο, το Μελετζή, το φωτογράφο. Δούλευε πάρα πολύ με αρχαιολόγους, με αρχαιολογική φωτογραφία. Πάντα λέγαμε, ρε παιδί μου, πώς θα γίνει να έχουμε μία φωτογραφία από ψηλά και σκαρφιζόμαστε διάφορες πατέντες, ας πούμε. Επειδή ο πατέρας μου ήταν μετεωρολόγος και όταν ήμουν μικρός είμαστε στην Πελοπόννησο σε ένα μετεωρολογικό σταθμό όπου γεμίζανε, είχαν κάθε μέρα ένα σύστημα, γεμίζανε με ήλιο ένα τεράστιο μπαλόνι το οποίο είχε πάνω ένα πομπό και το παρακολουθούσαν σε τι ύψος θα σπάσει, θα χαθεί και τέτοια, παίρνουν διάφορα μετεωρολογικά στοιχεία. Και έλεγα να κάνω μια τέτοια πατέντα, να γεμίσω ένα μεγάλο μπαλόνι με ήλιο, να το προσαρμόσω, να το δέσω, να του βάλω ζύγια, να μπορώ και πάνω του να στερεώσω μια μικρή μηχανή. Άμελα που τότε οι μηχανές όλες ήταν μεταλλικές και ήταν ασήκωτες. Έπρεπε να βάλεις μια πλαστική, ξέρω. Μια πλαστική όμως η εικόνα που θα σου δίνει μια κόντα πλαστική μηχανή ήταν η μια άκφα, ξέρω, ήταν αστεία σαν ποιότητα. Δεν μπορούσε να βάλεις μια καλή μηχανή. Τώρα έχει βγει το ντρόουν, ας πούμε, και έχει. Τραβάει 4K, ξέρω εγώ. 8K πια. 8K πια. Φωτογραφία, βίντεο, επιτόπιμα, έλεγχο περνάστε. Ό,τι θες. Είναι τα μεγάλα πλεονεκτήματα της τεχνολογίας. Οπότε δεν θεωρείτε ότι έχουμε ένα trade-off, δηλαδή ανταλλάζουμε το γρήγορο αποτέλεσμα, το ψηφιακό αποτέλεσμα που θα ανεβεί πάνω στα social media ή ακόμα και θα παίξει τηλεόραση. Δεν θεωρείτε ότι είναι κατώτερο από τις παραγωγές που γινόντουσαν παλιά? Όχι, όχι. Πια δεν. Απλώς τώρα ξέρεις τι γίνεται. Παλιά ο φωτογράφος ήταν τεχνίτης. Ήξερε να φωτίσει. Ψαχνόταν συνέχεια, έκανε πατέντες. Τώρα πια αυτά χαθήκανε. Τώρα και λάθος να έχεις κάνει, πας στο Photoshop ή μπαίνεις σε ένα πρόγραμμα στο Premiere, ας πούμε, κάνεις το μοντάζ, κάνεις τις διορθώσεις ή μπορείς να έχεις πράγματα που δεν τα φανταζόσουν ποτέ. Παλιά βέβαια, επιμένω σε αυτό ότι και οι φωτογράφοι και οι κινηματογραφιστές, κάμεραμαν, ήταν τεχνίτες, ήταν καλλιτέχνες. Δηλαδή έτυχε να δουλέψω στα Νιάτα μου πιτσιρικάς με τον Γιώργο τον Πανουσόπουλο λίγο, σαν βοηθός καμεραμάν, με τον Χρήστο τον Μάγκο, ξέρω, που ήταν οπερατέρ με μάτι, με αίσθηση, ξέρανε να φωτίσουν, ξέρανε να καδράρουν, δηλαδή πράγματα που η σημερινή νεολαία, η νέα γενιά λίγο τα έχει χαμένα. Δε. Γιατί τώρα με φλατ φωτισμό εδώ μέσα και έχουμε μια εικόνα που είναι αξιοπρεπής.
Δεν είναι η τέλεια, είναι αξιοπρεπής όμως. Περνάει. Ενώ παλιά έπρεπε να φωτίσεις, να ξέρεις πώς θα φωτίσεις, τι διαφορές θα βγάλεις, αν θες να φωτίσεις ένα πρόσωπο για να βγει ανάγλυφο. Ήταν πράγματα που πολλοί σήμερα τα γνωρούν. Και εδώ έρχεται το κομμάτι της εκπαίδευσης που λέγαμε προηγουμένως, ας πούμε. Η εκπαίδευση είναι άλλη μια ιστορία μεγάλη, πονεμένη για την Ελλάδα, θα έλεγα. Στην Ελλάδα, αν πάρεις το τμήμα φωτογραφίας, ας πούμε, που έχει γίνει στο πρώην ΤΕΙ τώρα, Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής, βλέπεις, γίνονται προσπάθειες, όμως δεν μπορεί να σταθεί αυτή η σχολή στα επίπεδα σχολών του εξωτερικού. Για πολλούς λόγους, όχι ότι φταίνε οι άνθρωποι, το προσωπικό. Φταίει η δομή της δημόσιας εκπαίδευσης. Φταίει το ότι δεν έχουν, για να πάρουν ένα μηχάνημα, ας πούμε, περνάει από 100 κύματα, ας πούμε. Θυμάμαι ένα χαρακτηριστικό. Είχα ζητήσει ένα μόνιτορ με προδιαγραφές γραφικών τεχνών, το οποίο έκανε τότε 1.200 ευρώ για το τμήμα, εγώ διδάσκα φωτογραφία, στο τμήμα γραφιστών, όπου είχα καταφέρει, είχα πάρει μια χορηγία από την Epson, μου είχαν δώσει πλότερ μεγάλα και κατάφερα μέσω διαγωνισμών που κάνει το δημόσιο, πήραμε κάτι Macintosh, ήθελα όμως μια οθόνη με προδιαγραφές. Όταν έφτασε το αίτημά μου λοιπόν στο Συμβούλιο, με φωνάζουν επιγόντως στο Συμβούλιο που ήταν όλοι οι διευθυντάδες του κάθε τμήματος, της κάθε κατεύθυνσης από τις σχολές, και ήταν μάλιστα ο ένας ο οποίος ούτε λίγο ούτε πολύ με τον τρόπο του με πρόσβαλε. Μου λέει, τι είναι αυτά να μου, πάρεις μια τηλεόραση να βάλεις να κάνεις τη δουλειά σου, να μου κάνει 200 εκατοστάρικα, να μου, 1.200 ευρώ τώρα για να πάρουμε μόνιτορ που θες εσύ για τις γραφικές τέχνες. Άντε τώρα σε αυτόν τον άνθρωπο να εξηγείς, το κατάφερα τελικά, τους έπεισα και το πήραμε το μόνιτορ αυτό. Όμως όταν βλέπεις μια τέτοια αντιμετώπιση και απ' την άλλη και οι σχολές και οι καθηγητές όταν βλέπουν και μια τέτοια γραφειοκρατία φρικτή, άντε να ανταποκριθούν. Θυμάμαι, έμεινα όλο τον Ιούνιο στο ΤΕΙ και τότε και έτρεξα ένα πρόγραμμα ευρωπαϊκό που το είχα πάρει χαμπάρι εγώ και κάναν δύο άλλοι που καθίσαμε τελευταία μέσα στις διακοπές και το τρέχαμε και πήρα μία, πήρα μία μινόλτα τότε που ήταν 2 μεγαπίξελ. Έκανε κοντά στα 2,5 εκατομμύρια δραχμές και ήμουνα ένα από τα ελάχιστα, ήταν μετρημένα στα δάκτυλα σε όλη την Ευρώπη, σχολές φωτογραφίας που είχαν πάρει ψηφιακή μηχανή 2 μεγαπίξελ για να κάνουν το μάθημά τους. Εγώ το ήθελα γιατί με βοήθηκε τρομερά, επειδή κάναμε γραφιστική δουλειά και έπρεπε να έχω γρήγορο αποτέλεσμα, να το περνάμε στον υπολογιστή, να κάνουν τα παιδιά στήσιμο σελίδων ή να κάνουν αφίσα και τέτοια. Γιατί η φωτογραφία που έκανα εγώ ήταν διαφημιστική κυρίως. Φωτογραφία για προβολή προϊόντων που θα δούλευε πάνω στη διαφήμιση. Γιατί φωτογράφος της διαφήμισης ήμουνα. Και το αντικείμενό μου ήταν αυτό. Πιο πολύ, ας πούμε, το κομμάτι επικοινωνίας της εικόνας με τον καταναλωτή. Εντάξει, τώρα οι νέοι δεν ξέρω, έχουν αλλάξει πολλά πράγματα, δεν ξέρω τι γίνεται κάτω. Έχουν γίνει πολλές ιδιωτικές σχολές. Υπάρχουν πάρα πολλοί φωτογράφοι που εν μέσω κρίσης για να επιβιώσουν το έχουν γυρίσει στα σεμινάρια και στα μαθήματα. Όλα αυτά καλό κάνουν. Ακόμα κι αν ο καθηγητής που θα το κάνει το έχει μόνο σαν στόχο να βγάλει κάποια χρήματα και όχι να δώσει τον καλύτερο εαυτό του, αν θες, ή να πει όλα τα μυστικά του. Ακόμα και αυτό βοηθάει τον απλώνει η φωτογραφία. Είναι σημαντικό κομμάτι αυτό. Και έχει βοηθήσει πάρα πολύ και το ίντερνετ. Πάρα πολύ. Γιατί ειδικά όλοι οι νέοι κατέχουν πάρα πολύ καλά το θέμα της αγγλικής γλώσσας και μπορούν να παρακολουθούν διάσημους φωτογράφους του εξωτερικού που κάνουν είτε επιπληρωμή είτε ακόμα και δωρεάν μαθήματα φωτογραφίας ή να παρακολουθούν vlog. Βέβαια. Και στο Photoshop επάνω υπάρχουν ένα σωρό tutorials τέτοια, ας πούμε, που τα βλέπεις, τα κατεβάζεις δωρεάν και μαθαίνεις πράγματα, ας πούμε. Εντάξει, βοηθάει η τεχνολογία, όχι ότι πάντα και το ίντερνετ θα σου δώσει τη σωστή πληροφόρηση, υπάρχει και ένα κομμάτι στο διαδίκτυο το οποίο δεν μπορώ να πω ότι είναι ότι καλύτερο. Σίγουρα.
Αλλά παντού υπάρχουν και καλοί και κακοί. Είναι σαν τους ανθρώπους. Παντού θα βρεις και καλούς χαρακτήρες και κακούς χαρακτήρες. Το ίδιο γίνεται και σε όλη τη ζωή. Όπως και τα έντυπα. Και τα έντυπα. Καλά βιβλία και κάποια βιβλία που δεν αξίζουν. Μου κάνατε μια απίστευτη αναδρομή, ταξίδι. Να μπαίνω τα λίγο. Ήταν εξαιρετικά όλα αυτά. Αυτό που θέλω τώρα είναι να κάνουμε και ένα tour να δούμε τους χώρους του περιοδικού. Ωραία, εύκολο. Θα το κάνουμε. Πάμε. Είμαστε εδώ, κάνουμε tour και βλέπουμε όλους τους χώρους του περιοδικού με ξεναγώ τον κύριο Μεγετζή. Λοιπόν, από εδώ είναι το γραφείο του μεγάλου αφεντικού της γυναίκας μου. Έτσι ακριβώς. Από εδώ είναι το γραφείο της Ρούλας. Θα μας χαιρετήσει. Γεια σου. Είπαμε για αυτήν πέντε πράγματα. Και έχει και ωραία θέα η Ρούλα. Έχει όμως ένα εξαιρετικό κινέζικο πίσω για δείχτηστο αυτό εκεί να δεις. Αυτό είναι μια σειρά από ευχές. Για καλή ζωή. Ρούγα, ξέρεις τι έχουν πάθει με τα κινέζικα γράμματα. Α, όχι, αυτό δεν είναι. Πολλές φορές, επειδή δεν καταλαβαίνουμε ακριβώς τι γράφουνε, μπορεί να μας κοροϊδέψουν κιόλας. Εντάξει, αυτό ναι. Εγώ δεν καταλαβαίνω, Χριστό. Το έχουν πάθει πολύ με τα τατουάζ, Ρούγα, τα κινέζικα. Η γραμματεία είσοδος εδώ και προχωράμε. Η εντυπωσιακή βιβλιοθήκη. Εδώ είναι το ατελιέ, το βασίλειο της γραφίστριας. Με πολύ ωραίες φωτογραφίες και στους στίχους. Ναι, εδώ είναι το δικό μου στέκι. Ο εκδότης δηλαδή είναι κάπου χωμένος σε μια γωνία. Ναι. Έτσι πάντα. Και εδώ είναι ο Κωνσταντίνος. Γεια σου Κωνσταντίνε. Γεια και χαρά σας. Με ωραία θέα και όπως... Έχει ωραία θέα να έχει εκεί που να βλέπει. Και έξω το κινδύνο. Και έξω το κινδύνο, να ξεκουράσετε. Α, υπάρχει και μια φωτογραφία του Γερόν Μελετζή, του θείου μου. Εδώ, αυτή εδώ είναι. Είναι από τις αγαπημένες του. Τεράστια ιστορία. Ίσως μια φορά χρειαστεί μια εκπομπή μόνο και μόνο. Έχουμε και το βιβλίο του θείου του Σπύρου. Θα δούμε πάνω, γιατί δεν τα έχουμε δει όλα ακόμη. Υπάρχουν πολλά ακόμη να δούμε. Η συλλογή με τις φωτογραφικές και πάμε να δούμε και τον πάνω όροφο. Ωραία. Εδώ είμαστε τώρα στον πάνω όροφο, όπου είναι μια αίθουσα συμβουλίου. Είναι το γραφείο, το λογιστήριο, μια κουζίνα πλήρης για τον κόσμο. Μια ακόμη μικρή συλλογή με φωτογραφικές μηχανές. Και ερχόμαστε μέσα όπου υπάρχει μια αίθουσα για σεμινάρια, για workshop αν θες. Τη χρησιμοποιούμε. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη οθόνη, μια μεγάλη οθόνη με βιντεοπροβολέα. Και οι εκδόσεις. Και οι εκδόσεις. Εδώ είναι οι τίτλοι. Πάρα πολύ τίτλοι. Ναι. Και πολύ ωραία δουλειά. Είναι γύρω στα 25 τίτλους. Α, και βέβαια μέσα σε όλα είναι. Και αυτό είναι ένα ημερολόγιο της Σύμβρου περσινό. Κάπου να υπάρχει και το... Λόγω καταγωγής του 20. Ξέρεις, κάθε χρόνο τους φτιάχνουν ένα ημερολόγιο, έτσι. Και το βιβλίο του Σπύρου Μελετζή. Ναι, και αυτό είναι το βιβλίο του θείου. Αυτό είναι έκδοση του Μουσείου Μοντέρνας Τέχνης της Βιέννης, που είναι πολύ σημαντική έκδοση. Είναι ελληνικά και γερμανικά. Μια ολόκληρη ιστορία. Ναι. Αυτή είναι η χώρα μας. Υπάρχει κάτω βέβαια ένα υπόγειο, στο οποίο κάναμε μετρήσεις και δοκιμές. Αλλά τώρα, επειδή κάνω αλλαγές κάτω, είναι σε μια κατάσταση περίεργη. Δεν είναι ακόμα όπως θα το ήθελα, οπότε να μην το δείξουμε. Όταν θα είναι έτοιμος, κρατήσουμε και κάτι για επόμενη φορά. Έτσι. Και βιβλία βέβαια κι άλλα εκεί. Όλες οι εκδόσεις και του περιοδικού. Αυτές δεν είναι δικές μας, είναι από τη συλλογή μου που μαζεύω βιβλία. Που... Α, τελευταία, ας πούμε, ήρθε με βρήκε ένας εραστέχνης φωτογράφος και... Το ανέλαβα και του έκανα αυτή την έκδοση. Δηλαδή μου το έφερε στημένο. Απλώς εγώ έκανα την τυπογραφική δουλειά όπου του είχαν ζητήσει του ανθρώπου ένα σωρό λεφτά και το κάναμε πολύ πιο λίγα χρήματα. Και... Γιατί όταν βλέπεις έναν άνθρωπο ο οποίος ασχολείται με τελείως, είναι ναυτιλιακά ασχολείται και είναι εραστέχνης φωτογράφος και θέλει να κάνει ένα όνειρο ζωής,
Εντάξει, τον βοηθάς χωρίς να πεις ότι θα βγάλω τίποτα. Μου χάρισε 30 βιβλία ο άνθρωπος, τα κάνω δώρο σε διαγωνισμούς και έτσι. Και όλα αυτά τα βρίσκουμε από τις εκδόσεις σας. Ναι, όλα. Μέσω του site. Ναι, μέσω του site και μπορεί να τα πάρουν και μέσω ηλεκτρονικής αγοράς σε ηλεκτρονική μορφή. Είπαμε, ακολουθούμε τη νέα εποχή. Ναι, τις νέες τάσεις. Οπότε αυτή είναι η φόρη μας. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω για, και για το tour και για την εξαιρετική συζήτηση που είχαμε. Δεν τη θεωρώ συνέντευξη. Έμαθα πάρα πολλά πράγματα, πολύ σημαντικά πράγματα. Είστε ένας πολύ ανοιχτός άνθρωπος που έχετε να πείτε πάρα πολλά. Και κοίταξε, Κωνσταντίνε, εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ και για να πω και την αλήθεια, μ' άφησες έκπληκτο με την τεχνολογία, με το πόσο ωραία και πόσο γρήγορα και πόσο εύκολα, αν θες, στείνονται, ρε παιδί μου, τρεις κάμερες για να κάνεις λήψεις και να πετύχεις μετά ένα ωραίο αποτέλεσμα. Πιστεύω το τελικό αποτέλεσμα θα είναι εξαιρετικό. Για μένα ήταν μεγάλη χαρά και πάντα χαίρομαι, ξέρεις, όταν βλέπω ανθρώπους που είναι μέσα στο πνεύμα της σύγχρονης εποχής, ακολουθούν, δεν μιζεριάζουν να πούνε «Α, πήρα μια μηχανή και θα την κρατήσω 5 χρόνια». Τρέχουν με την τεχνολογία, την ακολουθούν και όλα αυτά που κουβεντιάσαμε νομίζω ήταν πολύ χρήσιμα και για τους δύο και πιστεύω ότι θα έχουμε μια καλύτερη ακόμα συνεργασία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί έκανες και τον κόπο να έρθεις και από τα Τρίκαλα, έτσι πανέμορφα, και ελπίζω μόλις φτιάξει η κατάσταση θα σε επισκεφτούμε στα Τρίκαλα. Θα έρθετε οπωσδήποτε γιατί είπαμε, εκτός από ωραίο φαγητό, είναι και ωραία φωτογραφικά σαν τοπία, σαν πόλη. Μπορεί σαν να οργανώσουμε και κάτι έτσι που είπαμε. Ακόμα καλύτερα. Ναι. Εξαιρετικά. Ναι. Να ευχαριστήσουμε λοιπόν τον κύριο Μενέλο Μελετζή. Μία ολόκληρη ιστορία. Θα μάθετε πολλά, μάλλον τα μάθατε ήδη γιατί αυτό είναι το κλείσιμο του βίντεο. BTS, σας ευχαριστώ πολύ. Τέλειο.